επικεφαλής της ποδηλατοδρομίας που θα γινόταν, κύριος Θωμάς Ταπακτζόγλου, ο οποίος θα μας μιλήσει για την ανάγκη να υπάρξουν περισσότερα ποδήλατα μέσα στην πόλη. Όπως είδατε, είναι έτοιμος, έχει βάλει τη στολή του, δυστυχώς μας τα χάλασε ο καιρός, όπως είπα και πιο πριν. Καλημέρα σε όλους και σε όλους σας. Ονομάζομαι Θωμάς Ταπακτζόγλου. Είμαι γεωπόνος βιοκαλλιεργητής και το χόμπι μου είναι η κοινωνική ποδηλασία, δηλαδή ποδηλασία για όλους μας. Κύριε Ταπακτζόγλου, είχα σκοπό να σας κάνω άλλες ερωτήσεις, αλλά αφού ακυρώθηκε τελευταία στιγμή η ποδηλατοδρομία, θα ήθελα να σας ρωτήσω κάτι άλλο, εφόσον έχουμε μαζί μας και το Δήμαρχο. Θέλω να σας ρωτήσω, που είσαστε φανατικός ποδηλάτης, η Θεσσαλονίκη μας είναι μια φιλόξενη πόλη για τους ποδηλάτες. Είσαστε ευχαριστημένους από τους ποδηλατοδρόμους, από την οτροπία που υπάρχει και τη συμπεριφορά απέναντι στους ποδηλάτες? Η Θεσσαλονίκη είναι μια πανέμορφη πόλη με τεράστια ιστορία, πάρα πολύ ωραία μνημεία, κτίρια, ανθρώπους, αλλά είναι ευτυχισμένοι μέσα στα αυτοκίνητα που πραγματικά την ασχημένουν. Οι ποδηλατόδρομοι είναι κυρίως σχεδιασμένοι πάνω σε πεζοδρόμια και μαλώνουμε με τους πεζούς χωρίς λόγο. Έχετε να κάνετε εσείς κάποια πρόταση για τη βελτίωση αυτής της εικόνας? Είναι σημαντικό να βγάλουμε τα αμάξια από την πόλη όσο μπορούμε και να μπουν στη θέση τους τα ποδήλατα, οι πεζοί και γενικά εναλλακτικοί τρόποι μετακίνησης. Νομίζω όλοι μας έχουμε κορεστεί με τον πολιτισμό εντός εισαγωγικών του αυτοκινήτου. Θέλω τώρα να μου πείτε τη δική σας αγαπημένη βόλτα μέσα στην πόλη με το ποδήλατο. Η Θεσσαλονίκη έχει καθημερινές ποδηλατικές δράσεις και τα Σαββατοκύριακα πάνω στο βουνό και στην Ήπεθρο. Η κυρία βόλτα που γίνεται στην πόλη μας είναι κάθε Παρασκευή βράδυ, η ποδηλατοβόλτα της Παρασκευής, με συνάντηση 9.30 ώρα στην πλατεία του Στέλους κάτω από τη Μητροπόλεως. Μια βόλτα που προσπαθούμε να πάμε σε όλες τις γειτονιές της πόλης, και ανατολικά και δυτικά και στο κέντρο. Και θέλω να σας πω, είμαστε από τους λίγους ανθρώπους που όταν κυκλοφορούμε στους δρόμους, αυτό με τον κόσμο μας χειροκροτάει. Και είναι πολύ σημαντικό. Μπράβο και από εμάς λοιπόν για αυτές τις πρωτοβουλίες. Ευχόμαστε να συνεχίσετε και να βοηθήσει και ο Δήμος με τη σειρά του να γίνει ακόμη καλύτερη η χρήση του ποδηλάτου μέσα στην πόλη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Ταπακτζόγλου. Αν δεν σας πείσαμε ακόμη ότι το ποδήλατο είναι ο καλύτερος τρόπος για μετακίνηση μέσα στη Θεσσαλονίκη, εμείς θα σας